Σιωπή. Ο κόσμος κράτησε την ανάσα του μπροστά στην αλήθεια του θανάτου. Κοίτονται οι ελπίδες μας μέσα στον τάφο. Κι όμως, κάπου βαθιά στην καρδιά της νύχτας, το φως ανασένει. Δεν είναι το τέλος, είναι η σπορά της Ανάστασης που κοιμάται για να ανθίσει. Σήμερον ο αδυσθένων βοα συνέφερε μη ή τον εκ Μαρίας γεννηθέντα μη υπέδεξαμην ελθόν καρεπέμε το κράτος μου έλυσε πύλας χαλκάς συνέτριψε ψυχάς ασκατήχων το πριν Θεόσον ανέστησεν δόξα Κύριε το σταυρό σου και την Ανάσταση σου. Οψέ Σαββάτων τι επιφωσκούσι εις μίαν Σαββάτων ήλθε Μαρία η Μαγδαληνή και η άλλη Μαρία θεωρήσε τον τάφον και ιδού σεισμός εγένετο μέγας. Άγγελος γαρ Κυρίου καταβάς εξ ουρανού προσελθόν απεκύλησε τον λίθον από της θύρας και εκάθιτο επάνω αυτού. Ειν δε η ιδέα αυτού ως αστραπή και το ένδυμα αυτού λευκών ως ηχιών. Από δε του φόβου αυτού εσύστησαν οι τηρούντες και εγένοντο όσοι νεκροί. Αποκριθείς δε ο άγγελος είπε τες γυναιξί μη φοβήστε ημείς, είδαγαρ ότι Ιησούν των εσταυρωμένων ζητείτε. Ούκ εστινόδε, γέρθηγαρ καθώς είπε. Δεύτε είδετε τον τόπον όπου έκειτο ο Κύριος και ταχύ
πορευθήσε είπατε τις μαθητές αυτού, ότι ηγέρθη από τον νεκρόν. Και ιδού προάγει ημάς εις τη Γαλιλαία. Εκεί αυτόν όψεστε, ιδού είπον ημίν.